Γιατί ρε φίλε, φίλε δεν πάει από αυτό. Τι έκανα, τι είναι. Έπρεπε τα 4 διάρκεια εμείς γαμιόμαστε. Εσένα σ' αρέσει να κάθεσαι ρε φίλε στο κάτω-κάτω. Εμένα οι μεγάλες ομάδες είναι ο λαός. Δεν άλλες φουζάρετε, μην δάει. Παίρνουμε τα φράγκα μας και ερχόμαστε με την τιέμ. Άδειασέ το γαμημένο. Άδειασέ το. Άδειασέ το γαμημένο να παίζουν μόνοι τους. Καβέλ, μπακμπούκ, καβέλ, μπακμπούκ, ταβερά, καβέλ, μπακμπούκ, ταβερά. Θα σηκωθούν να φύγουν, να έρθουν 18 χρόνια να παίξουν. Θα σε πω κάτι. Θα έρθουν 18 χρόνια να Θα παίξουν. σε πω κάτι. Κρατήρης αν έμπαινε σήμερα με τα συναφίλια. Ποιος Κρατήρης ρε φίλε, εγώ να έμπαινα, εσύ να έμπαινες καλύτερα να παίζαμε. Με ποιο πάδος θα παίζαμε. Δεν έχω ψυχή λέω για τον Πάο. Σε κανένα παιχνίδι δεν έδειξε τον Πάο. Εγώ δεν σε έλεγα. Να σου πω κάτι. Να σου πω κάτι. Μαλάκα, άμα φωνάζω θα γίνει μακελιότερο. Μπουμ. Έτσι και δεν είχε χεστεί, έτσι και δεν είχε χεστεί ο μόνος από του, από την έδρα θα το είχε πάρει το μάτς, αδελφέ. Θα το είχε πάρει, τίποτα. Τίποτα. Δεν γίνεται. Κάθεσαι, βγάζεις την ψυχή σου και την ψυχή μου γιατί αυτό σου μαλάκι. Ναι, να μην μποχεί. Τα 15 ευρώ από σένα, τα 15 ευρώ, τα 25 ευρώ, τα 40, τα 50 δεν με ενδιαφέρει τι στον μπούτσο έδωσε καθένα. Έτσι, θα λείψουν. Θα λείψουν αυτά τα παιδιά. Πάμε προς εκεί, πάμε προς εκεί. Αλλιώς πάνε οι καιροί που έχουν 15 ευρώ. Νοσταλγό.